Μια φορά και έναν καιρό, μια μαμακατσικούλα ζούσε με τα 7 κατσικάκια της. Το πρώτο, το δεύτερο, το τρίτο, το τέταρτο, το πέμπτο, το έκτο. Μα πού είναι το 7ο? Εδώ κρύβεται, πίσω από το θάμνο. Το 7ο κατσικάκι ήταν πολύ μικρό. Και όλα τους ήταν ευγενικά, όμορφα και καλά κατσικάκια. Το κρυφτό ήταν το αγαπημένο τους παιχνίδι. Και το μικρό ειδικά μπορούσε να κρυφτεί οπουδήποτε. Όπως κάτω από ένα βράχο, πίσω από ένα μανιτάρι, ακόμα και μέσα στην κατσαρόλα. Και μονάχα εκείνο μπορούσε να ανέβει σε φύλλο και να πλατσουρίσει στη λίμνη. Και τις νύχτες μπορούσες να ακούσεις το νανούρισμα της μάνας τους. Το μικρότερο κοιμόταν μέσα στο καλαθάκι. Η σημερινή μέρα θα είναι πολύ όμορφη. Η μαμά Κατσικούλα πηγαίνει στην αγορά. Αποχαιρετά τα μικρά της λέγοντας: «Ακούστε, μικρά μου, θέλω να μείνετε στο σπίτι μέχρι να γυρίσω εγώ. Μην ανοίξετε την πόρτα, μπορεί να είναι κανένας επικίνδυνος λύκος, καταλάβατε?» Ναι! Όμως, Μανούλα, τι είναι ο λύκος? Ο λύκος είναι ένα μεγάλο ζώο που έχει φωνή δυνατή σαν καμπάνα, παιδιά μου. Και μήπως αυτός ο λύκος έχει και μαύρες πατουσίτσες? Ναι, γι' αυτό μην ανοίξετε την πόρτα αν δείτε μαύρες πατουσίτσες, εντάξει? Ναι, Μανούλα, ναι! Τελικά η μαμά τους ξεκίνησε για την αγορά, σίγουρη πως τίποτα δεν θα του συνέβαινε ώσπου να γυρίσει. Όμως κάποιος πολύ κακός είχε δει τη μαμά Κατσικούλα να βγαίνει από το σπιτάκι της. Τέλεια! Επιτέλους έφυγε. Τώρα μπορώ να φάω τα 7 κατσικάκια της για βραδινό. Βέβαια. Τα 7 κατσικάκια έπαιζαν και δεν κατάλαβαν το λύκο που τα παρακολουθούσε. Εγώ είμαι, μικρά μου, η μανούλα σας. Γύρισα σπίτι, ανοίξτε την πόρτα. Ήρθε η Μανούλα. Ανοίξτε την πόρτα. Όχι, έχεις χοντρή φωνή, είσαι ο λύκος. Αχ, τι πονηρά, με κατάλαβαν. Ο λύκος είχε ακούσει πως η φωνή κάποιου μαλάκωνε αν έτρωγε κυμολίες. Γι' αυτό και κατέβασε μια ολόκληρη κούτα. Όμως, παιδάκια, να θυμάστε πως αυτό ισχύει μόνο για τους λύκους. Και εσείς, αν φάτε κυμολίες, θα πονέσει η κοιλιά σας. Γι' αυτό δεν πρέπει ποτέ να το δοκιμάσετε.
Ο Λύκος πήρε αμέσως λευκή πούδρα και την άπλωσε παντού. Η μαμά είμαι! Γύρισα! Η μαμά! Αχ, ναι, η μαμά! Αγόρασα πολλές λιχουδιές για σας! Οι πατουσίτσες είναι άσπρες! Είναι η μαμά! Γύρισε μαμά! Γύρισε η μανούλα! Άνοιξε την πόρτα! Ήρθε η μαμά μας! Ανοίξτε, ανοίξτε! Τα κατσικάκια προσπάθησαν να κρυφτούν. Αλίμονο όμως ήταν πολύ μεγάλα. Πόσο μ' αρέσουν τα κατσικάκια. Ποιο θα είναι το επόμενο? Και ο Λύκος κατάπιε όλα τα κατσικάκια. Τι φρικτός Λύκος. Συμφωνείτε, παιδιά? Αχ, άραγε τα έφαγα και τα 7. Δεν ξέρω γιατί, αλλά μου φαίνεται πως λείπει το 1. Για να δούμε. 1 εκεί, 2 εκεί, 3, 4, 5, με εκείνο 6. Μα τι γίνεται? 1, 2, 3, 4. Εκεί το 5, εκεί το 6, το 7. Ναι. Είμαι σίγουρος, έφαγα και τα 7 κατσικάκια. Και το μικρό κατσικάκι ξεγέλασε έτσι το Λύκο. Παιδιά μου! Παιδάκια μου, πού είστε, μικρά μου? Μικρά μου, πού είστε? Μικρούλια μου! Αχ, μαμά! Πού είναι τα υπόλοιπα? Τα έφαγε ο Λύκος! Α, ο Λύκος! Εγώ κρύφτηκα στο ρολόι! Αχ, ναι! Νάτος εκεί πέρα! Πήγαινε να φέρεις ένα ψαλίδι και μια βελόνα. Ναι! Και η μαμά Κατσικούλα με το ψαλίδι άνοιξε την κοιλιά του Λύκου. Και τα 6 κατσικάκια πετάχτηκαν από μέσα. Όλο χαρά. Η μαμά Κατσικούλα γέμισε την κοιλιά του Λύκου με πέτρες. Και μετά του την έραψε. Και επειδή ο Λύκος ήταν πολύ πεινασμένος πριν, τώρα που είχε γεμίσει την κοιλιά του, κοιμήθηκε όλη τη νύχτα. Το επόμενο πρωί ξύπνησε πια. Και επειδή είχε κοιμηθεί τόσες ώρες, ο Λύκος ξύπνησε διψασμένος. Αλλά δεν μπορούσε να σταθεί όρθιος με τόσες πέτρες στην κοιλιά. Έπεσε μέσα στο πηγάδι και χάθηκε.
Με το λύκο πια χαμένο, τα κατσικάκια μπορούσαν να παίξουν ελεύθερα. Ένα λεπτό όμως. Μας λείπει το μικρότερο. Πού να είναι? Όχι, όχι. Όλοι ξέρουμε που κρύβεται, έτσι. Ναι, εδώ είναι. Παίζει ανέμελο μέσα στα λουλουδάκια.